Βέρα και Ζιζού. Σαπουρίδη, αυτό το βίντεο φιλαράκι θέλω να στο αφιερώσω. Σαπουρίδη, άμα το δεις το βίντεο, πάρε τηλέφωνο Σαπουριδάκο. Μην κάνεις την πάπια, πάρε τηλέφωνο Σαπουρίδη. Στο αφιερώνω φιλαράκι. Στο αφιερώνω. Κοίταξε. Έτσι. Μπαμ μπαμ. Στο γρήγορο που λένε. Εγώ το πρωί κοιμάμαι, ξεκουράζομαι Γιάννη. Ξυπνάω, πίνω το καφέ μου. Πάω από εδώ, πάω από εκεί και μετά λέω άντε ας πάω και καμιά βολτούλα. Αυτά κύριε Σαπουρίδη, τα φιλιά μου.